των αδελφών μας να πούμε δύο κουβέντες με αφορμή το Ευαγγέλιο που ακούσαμε σήμερα. Ένας Άγιος άνθρωπος λέει: ο άνθρωπος όταν ζει στην αμαρτία μοιάζει σαν να βρίσκεται κλεισμένο σε ένα κατασκότεινο υπόγειο. Κινείται πέρα δόθε προσπαθώντας να βρει την έξοδο για να βγει έξω, όμως δεν βλέπει τίποτα. Δεν βρίσκει έξοδο και έτσι δεν πάει πουθενά. Μένει μέσα στο σκοτάδι χωρίς να καταλαβαίνει τι δουλειά έχει αυτός εκεί μέσα. Έτσι είναι και ο άνθρωπος που βρίσκεται μακριά από τον Χριστό. Δεν ξέρει τι ζει στη γη. Τη μια στιγμή νομίζει που θα γεμίσει την ψυχή του αν χαρίσει στο σώμα του κάποια ειδονή. Την άλλη στιγμή νομίζει ότι θα γεμίσει την ψυχή του αν αποκτήσει πολλά χρήματα, χωράφια και σπίτια. Άλλοτε πιστεύει ότι θα είναι κερδισμένος αν ανέβει λίγο στα μάτια των άλλων ανθρώπων και εισπράξει κάποια χειροκροτήματα και πράγματα. Αλλά στο τέλος, όλοι, λίγο πολύ, καταλαβαίνουν ότι όλα αυτά είναι ματαιότητες. Μακριά από τον Θεό, ο άνθρωπος, έστω και βλέποντας, είναι σαν να ζει μέσα στο σκοτάδι. Χτυπάει από τον ένα τείχο στον άλλο και δεν ξέρει πού θα καταλήξει σε αυτή την ταλέπορη ζωή. Και ενώ, αδελφοί μου, είμαστε σε αυτή την κατάσταση, ο Χριστός μας στέλνει όχι ολόκληρο τον ήλιο, αλλά μια ακτίνα φωτός. Δεν μας επιβάλλεται, ούτε μας επιβιάζει φανερώνοντας όλο το φως. Σέβεται την ελευθερία μας και μας στέλνει μόνο μια λεπτή και αδύνατη ακτίνα φωτός. Εμείς πώς αντιμετωπίζουμε αυτή την ακτίνα? Τη δεχόμαστε, την αρπάζουμε και ψάχνουμε να βρούμε την έξοδο από το υπόγειο του σκοταδιού μας και των αμαρτιών μας, ή την περιφρονούμε και την πετάμε, γιατί ίσως βολευτήκαμε στο σκοτάδι και μας γίνεται ενοχλητική καθώς αποκαλύπτει και πράγματα που δεν θέλουμε να τα δει ο κόσμος. Κάποιος, βλέποντας την ακτίνα του φωτός, λέει: να η ελπίδα, η μοναδική ελπίδα στο σκοτάδι της ζωής. Κάποιος άλλος τη βλέπει και λέει: σιγά, αυτή η μικρή και αδύναμη ακτίδα είναι η ελπίδα. Δεν βαριέσαι καημένη. Συνέχισε τη ζωή σου όπως τώρα και όλα θα πάνε καλά. Και συνεχίζει να ζει στο σκοτάδι με τις αγωνίες του και με τα πάθη του και με τα λάθη του, κι ας είναι αυτή η ακτίδα η μοναδική του ελπίδα. Ο Ζακχαίος, αδελφοί μου, δέχτηκε στην ψυχή του αυτή τη μικρή ακτίδα, τον πόθο να δει τον Χριστό και έψαξε να μάθει από πού θα περάσει. Αλλά επειδή είχε μαζευτεί κόσμος πολύς και αυτός ήταν πολύ κοντός και κανείς δεν παραμέρισε, ανέβηκε σε μια συμπογουριά. Ας σκεφτούμε για λίγο την εικόνα. Ένας άνθρωπος με μεγάλο αξίωμα στην περιοχή, κάτι παρόμοιο σαν τον διευθυντή της εφορίας της περιοχής, τον οποίο φθονούσαν και μισούσαν για το αξίωμά του και για τη γεμάτη τσέπη του, βρίσκεται ξαφνικά σαν πιτσιρίκι πάνω στο δέντρο, κρεμασμένο στα κλαδιά. Φανταστείτε τα γέλια και τις κοροϊδίες που θα εισέπραξε. Έγινε, όπως το λέγαμε, ρεζίλι των σκυλιών. Τι τον έκανε ρεζίλι? Ο πόθος του να δει τον Χριστό. Αλλά ο Ζακχαίος κατάλαβε ότι έπρεπε να αγωνιστεί για τον στόχο του και πως τίποτα δεν θα έμπαινε εμπόδιο σε αυτή την προσπάθεια. Σε πολλούς ανθρώπους, βέβαια, τα σχόλια και οι ειρωνίες κάνουν μεγάλη ζημιά. Αγωνιούν για το τι θα πει ο κόσμος. Παράδειγμα, ένας άνθρωπος παίρνει την απόφαση να εξομολογηθεί και ξεκινάει να πάει στην εκκλησία. Αλλά στον δρόμο του συναντά κάποιους που τον κοροϊδεύουν τόσο πολύ για αυτή την απόφαση, που τον κάνουν να αισθανθεί άσχημα και να πει: καλύτερα να ανοίξει η γη να με καταπιεί. Αν τύχει μάλιστα ο άνθρωπος να έχει λίγο αδύνατο χαρακτήρα, ξεχνάει ότι έβαλε στόχο και σκοπό να πάει στην εκκλησία και γυρίζει πίσω. Και την ακτίνα του φωτός του Θεού που φώτισε την ψυχή του για λίγο, την ξεχνάει.
Για να μην πούμε ότι φράζει και από πάνω τη χαραμάδα, για να μην ξαναμπεί πια στην ψυχή του ακτίνα θείου φωτός. Αδελφοί μου, αν δεν απελευθερωθούμε από την αγωνία της γνώμης των άλλων, δεν θα συναντήσουμε ποτέ τον Χριστό. Έλεγε ένας παλιός μεγάλος μουσικός, για να διευθύνει σωστά μια ορχήστρα πρέπει να γυρίσει στην πλάτη σου στο κοινό. Αν το κοινό και η γνώμη το ρυθμίσει τις ενέργειές μας, σίγουρα θα τα κάνουμε θάλασσα. Η ελευθερία από την αγωνία της γνώμης των άλλων είναι ένα πρώτο βήμα που δυνητικά μπορεί να μας φέρει κοντά στον Χριστό. Ο Ζακχαίος δεν κάθθηκε από εκείνους που τον ενέπτυσαν και όχι μόνο είδε τον Θεό, αλλά και τον υποδέχθηκε στο σπίτι του, γιατί είχε ξεμπερδέψει μέσα στο μυαλό του κάτι που εμείς οι χριστιανοί δυστυχώς του έχουμε μπερδέψει τραγικά. Πολλοί χριστιανοί πιστεύουν αφελώς ότι ταπείνωση είναι να λες χαζές, γλυκερές ταπεινολογίες για τον εαυτό σου με το ανάλογο παραμένο ύφος. Όμως αυτό, αδελφοί μου, δεν είναι ταπείνωση. Αυτό είναι γελία αυτοαποσχόληση και σε τελική ανάλυση ένας εγωισμός. Ταπείνωση είναι να έχεις πραγματική εικόνα για το ύψος του εαυτού σου, για το πραγματικό σου μέγεθος. Ταπείνωση είναι αληθινή αυτογνωσία, η οποία γεννιέται όταν καταλάβεις ποιος είναι ο Θεός, ποιος είσαι εσύ και ποια η απόσταση μεταξύ σας που πρέπει να καλύψεις. Τότε θα έχεις ένα πραγματικό μέτρο για να μετράς και να κρίνεις τον εαυτό σου, τις καταστάσεις της ζωής σου και τους άλλους. Εμείς κάνουμε το λάθος να έχουμε μέτρο τον διπλανό μας. Όμως, όποιος κι αν είναι αυτός, δεν επιτρέπεται να μετριόμαστε με τον διπλανό μας. Ακόμη και στην περίπτωση που ο διπλανός μας τύχει να μην είναι κάποιος σπουδαίος, να είναι κάποιος ασήμαντος, αυτό δεν σημαίνει κάτι για μας. Δεν είμαι εγώ κάτι επειδή ο άλλος είναι τίποτα. Γι' αυτό δεν πρέπει να συγκρίνουμε τον εαυτό μας με τον διπλανό, αλλά με τον ουρανό. Η ταπείνωση έρχεται όταν συναντήσουμε τον Θεό και μάθουμε ότι ο Θεός μας αγαπάει χωρίς απέτηση ανταπόδοσης. Μας αγαπάει αυθεντικά επειδή είμαστε τα παιδιά του, όχι επειδή είμαστε τα καλά παιδιά του. Παρά τα κλισέ που λέμε στα παιδιά μας, να είσαι καλό παιδάκι και να σε αγαπάει ο Χριστούλης. Ο Χριστός μας αγαπάει επειδή είμαστε απλώς και μόνο παιδιά του. Είτε είμαστε καλά παιδάκια, είτε όχι. Και όταν το συνειδητοποιήσουμε αυτό, τότε θα καταλάβουμε αυτό που έλεγε μια άλλη ίδια γυναίκα. Όταν καταλάβεις ότι ο Θεός αγαπάει για αυτό που είσαι, τότε έρχεται στην ψυχή σου αίσθηση ενός χρέους που δεν μπορεί να εξοφληθεί. Και τότε οι σχέσεις γίνονται υγιείς και ελεύθερες. Με αυτή την αίσθηση χρέους κατέβηκε ο Ζακχαίος και υποδέχθηκε τον Χριστό. Ο Χριστός μπήκε στο σπίτι του Αρχιτελώνη, αυτού του αισχρού εκμεταλλευτή, που προκειμένου να μαζέψει χρήματα για το κράτος και για τον εαυτό του δεν δίσταζε μπροστά σε τίποτα και σε κανένα, όχι για να ευλογήσει την κλεψιά, ούτε για να μετάσχει στη βρώμα, αλλά για να την καθαρίσει. Ο Ζακχαίος στάθηκε ενώπιον του Χριστού και είπε: «Κύριε, το ξέρω ότι είμαι αμαρτωλός, αλλά σήμερα αφού είδα την πρώτη ακτίνα του Θείου Φωτός, θέλησα να σε συναντήσω. Και εσύ τώρα μου έδειξες, όχι απλώς πολλές ακτίνες, αλλά μου έδειξες τον εαυτό σου, μου έδειξες ολόκληρο το φως σου. Κατάλαβα ότι εσύ είσαι το φως του κόσμου, ότι είσαι πιο λαμπρός και από τον ήλιο. Τώρα καταλαβαίνω τι είναι η ζωή, ή μάλλον ποιος είναι η αληθινή ζωή. Και γι' αυτό τα μισά υπάρχοντά μου τα μοιράζω στους φτωχούς, και αν κάποιον τον αδίκησαν, του τα επιστρέφω τετραπλάσια». Έτσι, αδελφοί, ευωδιάζει ο Βούργος. Έτσι έφυγε η βρώμα και το σκοτάδι και τη θέση τους πήραν η ευωδία και το φως. Πώς? Με θυσία, με την υποταγή στο θέλημα του Θεού που είναι μόνο αγάπη. Τι μας δείχνει αυτό, αδελφοί? Χριστιανός δεν γίνεσαι με το γλυκανάλατο στήλη σαντιζόμενο χαμόγελο. Στον παράδεισο δεν πας κάνοντας βιαστικά ένα σταυρό το βράδυ και άλλον ένα το πρωί. Χρειάζεται κόπος,
χρόνος, θυσία και υπομονή που γίνεται με δυναμισμό. Χρειάζεται σταθερός αγώνας μετανοίας, όπως τον έκανε ο Ζακχαίος, ώστε να συναντήσουμε και εμείς τον Χριστό. Ή το λιγότερο, να συναντήσουμε κάποιον άλλον στο πρόσωπο του οποίου θα φέρει μια απειλή της ομορφιάς της Βασιλείας του Θεού και έστω εξ αντανακλάσεως να γίνουμε κι εμείς μέτοχοι αυτοί του Θείου Φωτός. Μακάρι αυτό με τις πρεσβείες και του Αγίου Γρηγορίου, του οποίου γιορτάζουμε σήμερα την μνήμη, να γίνει για όλους μας.